Ένας θανατηφόρος ιός μπορεί να μεταφερθεί με ένα μόνο άγγιγμα. Don't touch anyone. Τίποτα όμως δεν μεταδίδεται πιο γρήγορα από το φόβο. Contagion, η νέα ταινία του Steven Soderbergh με τους Marion Cotillard, Matt Damon, Jude Law, Gwyneth Paltrow, Kate Winslet. The average person touches their face. Στη Χιλή τη λένε μαρακέτα, στη Γαλλία μπαγκέτα. Εδώ το λέμε άρτος εφέσου. Μπάνιο στη Χαλκιδική. Βάλε 40 ευρώ η βενζίνη. 2 ώρες να πας, 2 ώρες να έρθεις. Κι αν πέσεις σε ποτηλιάρισμα, βρε και δεν στρίβω για Waterland. Waterland και οπ, έρχεσαι στα νερά σου. Γκαγκάριν Open Air Festival. Εγκαταστάσεις Ολυμπιακών Ακινήτων, γήπεδο baseball ελληνικό. 5η 5 Ιουλίου. Iggy and the Stooges, Mad Honey, Soul Savers featuring Mark Lanegan. Η φωνή από τους κούφιους λόφους. Η σάρκα τυλιγμένη σε πλαστικό. Ήρθε η ώρα. Ο σκοτεινός πρίγκιπας, η λατρεμένη φωνή των Bauhaus, ο Πίτερ Μέρφυ, για πρώτη φορά στη Θεσσαλονίκη. RSO Love Zone. Κάθε βράδυ η πιο ερωτική μουσική ζώνη στον 91,7 RSO. Αρέσει.